Μεγάλην εξέφρασεν έκπληξη η γειτόνισσα, το Ζερπινιό. Ιδούσα τη μέρα των Χριστουγέννων του έτους 1870. Την θεία Χτίτσα φορούσαν καινούργη μανδύλα και τον γέρο και την πατρόνα με καθαρά υποκαμισάκια και με νέα πέδιλα. Τούτο δε διότι ήταν γνωστότατον ότι η θεία Χτίτσα είχεν ειδεί την πρίκαν της κόρης της πολλουμένην επί δημοπρασίας προς πληρωμή των χρεών αναξίου γαμβρού, διότι το έρημος και χήρα, και διότι ανέτρεφε τα δύο ορφανά έγκονά της μετερχομένη ποικίλα επαγγέλματα. Ήτο, ας είναι μοναχή της, απ' εκείνας που δεν έχουν στον ήλιο μοίρα. Η γειτόνισσα, το Ζερπινιό, όκτηρε τα στερείς της γρέας και των δύο ορφανών, αλλά μήπως ήτο και αυτή πλουσία δι' να έλθει αυτής αρρωγός και παρήγορος. Ευτυχής ο Μακαρίτης, ο Μπαρμπαμιχαλιός, ως της προηγήθη στον τάφον της συμβίας Αχτίτσας, χωρίς να είδει τα δεινά τα επικείμενα αυτή μετά τον θάνατό του. Ήτο καλής ψυχής, ας είχε ζωή ο συγχωρεμένος. Τα δύο παιδιά, τα αδιαφόρετα, ο Γεώργης και ο Βασίλης, επνίγησαν βυθιστήσεις της βρατσέρας τον χειμώνα του έτους 1860. Η βρατσέρα εκείνη απολέστη άφτανδρος, τη φρίκη, τη καημός. Τέτοια τρομάρα καμιάς καλής χριστιανής να μην της μέλει. Ο τρίτος, ο γιος της, ο Σουρτούκης, το χαμένο κορμί, εξενιτεύθη και βρίσκεται, έλεγαν, εις την Αμερική. Πέτρα έριξε πίσω του. Μήπως τον είδε, μήπως τον ήκουσε. Άλλοι πάλι πατριώτες είπαν ότι ενυμφεύθη σε εκείνα τα χώματα και πήρε, λέει, μια φράγκα, μια Αγγλεζοπούλα, ένα ξωθικό που δεν ήξερε να μιλήσει ρωμαίικα. Χειρότερα. Τι να πει κανείς, ή μπορεί να καταραστεί το παιδί του, τα σωθικά του, τα σπλάχνα του. Η κόρη της απέθανε στο δεύτερον τοκετόν, αφήσα αυτή τα δύο ορφανά κληρονομία. Ο πατεριασμένος τους εζούσε ακόμα, που να φτάσουν τα μαντάτα του ώρα τη ώρα, μα την οικοκύρης το πρόκοψε αλήθεια, χαρτοπαίχτης, μέθυσος και με άλλας αρετάς ακόμη. Είπαν πως ξαναπαντρεύτηκε αλλού, για να πάρει και άλλον κόσμο στο λαιμό του ασυνείδητος. Τέτοιοι άντρες. Έκαμε δά και αυτή ένα γαμπρό, μα γαμπρό, το λαμπρό να τα βγει. Τι να κάνει, έβαλε τα δυνατά της και προσπαθούσε όπως να ζει στα δύο ορφανά. Τι αξιολύπητα τα καημένα. Κατά τας διαφόρους ώρας του έτους ευωτάνιζε, αργολογούσε, εμάζωνε ελιές, εξενοδούλευε. Εμάζωνε κούμαρα και τα έβγαζε ρακί. Μερικά στέμφυλλα εδώ, κάποσα βότσια αραβοσίτο από εκεί, όλα τα χρησιμοποιεί. Ήτα κατά Οκτώβριο, άμα ίνηγαν τα ελαιοτριβία, έπαιρνε ένα είδος πύχην, εν 50 εκλευκοσιδήρου, μια στάμνα μικρά, και γύριζεν εις τα ποτόκια, όπου κατεστάλαζαν υποστάθμε του ελαίου και μάζωνε τη μούργα. Για της μεθόδου ταύτης οκονόμη όλων των ενιάυσεων έλαιων του λιχναρίου της. Αλλά το πρώτιστον εισόδημα της θείας Αχτίτσας προήρχετο εκ του σταχομαζώματος. Τον Ιούνιο κατέτος επιβιβάζετο εις πλοίον, έπλεεν υπερπόντιος και διαπεραιούτο εις Εύβοιαν. Περιεφρόνησεν των ειδιστικών επίθετων της καραβωμένης, όπερες φενδόνιζον άλλα γήνια κατά αυτής, διότι όνειδος ακόμη θεωρείτο τον απλέη γυνή στα πελάγη. Εκεί, μετά άλλων φτωχών γυναικών, εισχολείτος συλλέγουσα τους αστάχης, τους πίπτοντας από των δραγμάτων των θεριστών, από των φορτωμάτων και κάρων. Κατέτος, η χωρική της Ευβοίας και τα χωριατόπουλα έλειπτον κατά πρόσωπον αυτόν το σκόμμα. «Να, οι φστάνες! Μας ήρθαν πάλι οι φστάνες!» Αλλά αυτοί έκυπτον υπομονητικοί, σιωπηλοί, συνέλεγε τα ψυχία εκείνα της πλουσίας συγκομιδής του τόπου, απήρτιζε 3 ή 4 σάκους ολόκληρων ενιάυσεων εσοδίαν δια αυτήν και δια τα δύο ορφανά, τα οποία είχεν εμπιστευθεί εντωμεταξύ στα φροντίδας της Ζερπινιός, και από πλέουσα επέστρεφε στο παραθαλάσσιον χωρίο της.
Λύνε φέτος, δηλαδή το έτος εκείνο, αφορία είχε μαστίσει την Εύβοια. Αφορία στον ελαιώνα της Μικράς Νήσου, όπου κατόκει η θεία Χτίτσα. Αφορία στα Σαμπέλους και στους Αραβοσίτους. Αφορία σχεδόν και σε αυτά τα κούμαρα, αφορία πανταχού. Ήτα, επειδή ουδέν κακόν έρχεται μόνον, βαρύς χειμώνεν έσκυψεν στα βορειότερα εκείνα μέρη. Από τον Νοεμβρίου μηνός, χωρίς σχεδόν να πνεύσει νότος και να πέσει βροχή, ήρχισε να χιονίζει. Μόλις έπαβε νυφετός και ήρχιζεν άλλος, ενίοτε έπνεε ξηρός βορράς, σφίγγον έτοιμα άλλων τα χιόνια, τα οποία δεν έλειωναν εις τα βουνά. Επερίμεναν άλλα. Η Γραία μόλις είχε προλάβει να μεταφέρει επί των ώμων της από των φαράγκων και δρυμών αγκαλίδας στινάς ξηρών ξύλων, όσε μόλις θα ήρκουν δια 2 εβδομάδας ή 3, και βαρύς ο χειμών επέπεσε. Περί τα μέσα Δεκεμβρίου, μόλις επήλθε μικρά διακοπή, και δειλέτινες ακτίνες ηλίου επεφάνισαν επί χρυσούσε τας υψηλωτέρα στέγας. Η θεία Χτίτσα έτρεξεν εις τα ορμάνια να προλάβει και η κοσμήσει καυσό ξυλατινά. Την επαύριον ο χειμών κατέσκυψεν αγριότερος, μέχρι των Χριστουγέννων ουδεμία ημέρα εύδιος, ουδεμία γωνία ουρανού ορατή, ουδεμία ακτής ηλίου. Κρατεός και βαρύπνοος βορράς, χιονιστής, εφίσαν κατά τας παραμονάς της Αγίας ημέρας. Εστέγε των οικειών ήσαν κατάφορτοι εσκληρινθήσεις χιόνος. Τα συνήθη παίγνια των οδών και τα χιονοβολήματα έπαυσαν. Ο χειμών εκείνος δεν ήταν φιλοπαίγμων. Από των κεράμων, των στεγών, εκρέμαντο ως όριμοι καρποί, σπιθαμιαία κρίσταλα, τα οποία εμάγκοι της γειτονιάς δεν είχαν πλέον όρεξη να τρώγουν. Την εσπέραν της 23ης, ο γέρος είχε έλθει από το σχολείο περί χαρής, διότι από την αύριο έπαβουν τα μαθήματα. Πριν ξεκρεμάσει τον φύλακαν από τις μασχάλης του, ο γέρος πεινασμένος ήνιξε το δουλάπι, αλλά ουδέ ψωμόν άρτου έβρεν εκεί. Η Γραία είχε εξέλθει, ίσως προζήτηση άρτου. Η ατυχής πατρόνα εκάθετο ζαρωμένη πλησίον της εστίας, αλλά η εστία ήταν σβεστή. Σκάλιζαν τη στάκτη, νομίζουσα εν την παιδική αφιλία της, ή το μόλις 4ετές των πτωχών κοράσεων, ότι η εστία είχε πάντοτε την ιδιότητα να θερμένη και ας μην καίει. Αλλά η στάκτη το υγρά. Στα λαγμή ύδατος εκχιώνος τακίσεις, ίσως διατινός λαθρέας και παροδικής ακτίνος ηλίου, είχον ρεύσει δια της καπνοδόχου. Ο γέρος, ως της το επταετής μόλις, έτοιμος να κλάψει διότι δεν έβρισκε ψυχίον τι προσκορεσμόν της πίνης του, ήνιξε το μόνο παράθυρο έχων 3 σπιθαμών μήκος. Ο οικίσκος όλος, χαμαλός, ημιφάτνοτος, με είδος σοφά, είχε ύψος 2 ίσως οργιών από του εδάφους μέχρι της οροφής. Ο γέρος ανεβίβασε σκαμνίον τι επί του λιθίνου ερίσματος του παραθύρου, ανέβη επί του σκαμνίου, εστηρίχθη δια της αριστεράς επί του παραθυροφύλου, ανοιχτού, εστιλώθη μετατόλμης προς την οροφή, ανέτεινε τη δεξιά και απέσπασεν εν κρίσταλον εκ των κοσμούντων του σταλαμούς της στέγης. Ήρχισε να το εκμιζά βραδέος και ειδονικός και έδιδεν και εις την πατρόνα να φάγει. Επίνων τα κακόμοιρα. Η Γραία Χτίτσα επανήλθε με το λίγον, φέρουσαν πράγματι τυλιγμένον εις τον κόλπο της. Ο γέρος, ως της εγνώριζεν εκ της παιδικής του πείρας ότι ποτέ άνευ αιτίας δεν εφούσκωναν οι κόλποι της μάμης του, αναπηδήσας έτρεξεν εις το στήθος της, ενέβαλεν την χείραν και αφήγεν κραυγήν χαράς. Τεμάχιον άρτου είχεν οικονομήσει και την εσπέραν εκείνην η καλή, και τι ο λίγον τι αυστηρά μάμη, τις είδεν αντιπίων εξευτελισμών και διαπόσων εκλιπαρίσεων. Και τι δεν ήθελεν υποστεί προς ποίας θυσίας η δύνατο να οπισθοδρομήσει δια την αγάπη των 2 τούτων παιδίων, τα οποία ήσαν δυσπαιδεία δι' αυτήν, καθώς ήσαν τα τέκνα του τέκνου της. Εν τούτης δεν ήθελε να δεικνύει αυτής μεγάλη αδυναμία και ημερομάτι δεν τους έδιδε. Εκάλει τον άρενα γέρον, διότι είχε το όνομα του αληθούς γέρου της, του μακαρίτου Μπαρπαμιχαλιού,
του οποίου το όνομά της επώνει να ακούσει ή να προφέρει. Το ταλέπορον το θήλει το ελάλη πατρώνα, θοπευτικός, και ο λίγο σαν άρχοντοξεπεσμένη που ήταν, μία ενεχομένη να ακούει το αργυρό, το όνομα της κόρης της, ο περεδόθινος κληρονομία εις το ορφανόν, λεχούς θανούσης εκείνης. Πλην του υποκορισμού τούτου, ουδεμίαν άλλην επιδεικτικήν τρυφερότητα απένεμενε στα δύο πτωχά πλάσματα, αλλά μάλλον πρακτικήν αγάπην και προστασία. Η ταλέπορος Γραία έστρωσεν δια τα δύο ορφανάι να κοιμηθώσιν. Ανεκλήθην και αυτοί πλησίοντον, της είπε να φυσήσουν υποκάτωθεν του στρώματός των δια να ζεσταθούν, της είπε σχέθη ψευδομένη, αλλά ελπίζουσα να επαληθεύσει ότι αύριον ο Χριστός θα φέρει ξύλα και ψωμί και μίαν χύτραν κοχλάζουσαν επί του πυρός, και έμεινε άϊπνος πέραν του μεσονυχτίου, αναλογιζομένη την πικρά τύχη της. Το πρωί, μετά τη λειτουργία, ήταν η παραμονή των Χριστουγέννων, ο Παπαδημήτρης, ο ενορίτης της, επαρουσιάστη έφνηση στην θύραν του πενιχρού οικίσκου. Καλώς τα δέχθης, Της είπε μηδιών. Καλώς τα δέχθη αυτή, και από ποιον επερίμενε τίποτε. έλαβα ένα γράμμα διασέα χτίτσα. Προσέθηκεν ο γέρον ιερεύς, τεινάσον τη χιόνα από το ράσον και το σάλι του. Ορίστε δέσποτα, και μακάρι έχω τη φωτιά ή το γλυκό και το ρακί να τον φιλέψω. Ο ιερεύς ανέβη την τετράβαθμον κλίμακα και ελθόν εκάθισεν επί του σκαμνίου. Ηρέμνησεν δε εις των κόρπων του και εξήγαγε μέγα φάκελον, με πολλάς και ποικίλα σφραγίδας και γραμματόσημα. Γράμμα, είπες παπά. Επανέλαβε η αχτίτσα, μόλις τότε αρχίσασα να εννοεί τι της έλεγε ο ιερεύς. Ο φάκελος, ον είχε εξαγάγει εκ του κόλπου του, εφαίνεται ανοιχτός από το εν μέρος. Απόψε έφτασε το βαπόρι. Επανέλαβε ο εφημέριος. Εμένα μου το έφεραν τώρα, μόλις βγήκα από την εκκλησία. Και ενθεί στη χείρα έσω του φακέλου εξήγαγε διπλωμένο χαρτίον. Το γράμμα είναι προς εμέ, αλλά σε αποβλέπει. Εμένα. Επανέλαβαν έκπληκτος η Γραία. Ο Παπαδημήτρης εξεδίπλωσε το χαρτίον. Είδε ο Θεός τον πόνο σου και σου στέλνει μικρά βοήθεια. Ο Υιός σου γράφει από την Αμερική. Απ' την Αμέρικα. Ο Γιάννης με θυμήθηκεν. Ανέκραξεν περιχαρής, ποιούσα το σημείο του σταυρού η Γραία. Και ήτα προσέθηκε. Δόξα σοι ο Θεός. Ο ιερεύς έβαλε τα γυαλιά του και δοκίμασε να αναγνώσει. Είναι κακογραμμένα. Κι εγώ δυσκολεύομαι να διαβάσω αυτές τις τσίφρες που έβγαλαν τώρα. Αλλά θα προσπαθήσω να βγάλω με νόημα. Κι ήρχισε με τα δυσκολίας και σκοντάπτων συχνά να αναγινώσκει. Παπαδημήτρη, Το χέρι σου, φίλο. το χέρι σου φίλο. Πρώτον ερωτώ δια το αίσιον. Ερωτώ δια το αίσιον και τα λοιπά. Εγώ λείπω τα πολλά λοιπά. χρόνια και Εγώ δεν λείπω ξέρω πολλά αυτού τι χρόνια. γίνονται, Και ούτε δεν αν ζουν ξέρω ή αυτού τι απέθαναν. γίνονταν. Ούτε αν ζουν. Είμαι εις μακρινόν μέρος, πολύ βαθιά στον Παναμά και δεν έχω καμία συγκοινωνία με άλλους πατριώτες που ευρίσκονται στην Αμερική. Προ 3 χρόνων εντάμωσα τον Δίνα και τον Δίνα. Αλλά και αυτοί έλειπαν χρόνους πολλούς και δεν ήξεραν τι γίνεται στο σπίτι μας. Εάν ζει ο πατέρας ή η μητέρα μου, υπέτους να με συγχωρήσουν, διότι για καλό πάντα πασχίζει ο άνθρωπος και εις κακό πολλές φορές βγαίνει. Εγώ αρρώστησα 2 φορές από κακές ασθένειες του τόπου εδώ και έκαμα πολύ καιρόν εις τα σπιτάλια. Τα ό,τι είχα και δεν είχα επήγαν στην ασθένεια και μόλις εγλίτωσα την ζωή μου. Είχα επαντρευθεί προ 10 χρόνων κατά την συνήθεια του τόπου εδώ. Αλλά τώρα είμαι απόχειρος και άλλο καλύτερον δεν ζητώ παρά το να πιάσω λίγα χρήματα να έλθω στην πατρίδα, αν προφθάσω τους γονείς μου να με ευλογήσουν. Και να μην έχουν παράπονο εις εμέ, διότι έτσι θέλει ο Θεός.
και δεν μπορούμε εμείς να πάμε κόντρα, και να μην βαρυγνωμούν, διότι αν δεν είναι θέλημα Θεού, δεν μπορεί άνθρωπος να προκόψει. Σου στέλνω εδώ εσωκλήστος ένα συνάλλαγμα επ' ονόματί σου, να υπογράψεις η αγιοσύνη σου και να φροντίσουν να το ξαργυρώσουν ο πατέρας ή η μητέρα εάν ζουν. Και αν ομιγέννητο είναι αποθαμένη, να το ξαργυρώσει η αγιοσύνη σου, να δώσεις εις κανέναν αδελφόν μου, εάν είναι αυτού, ή εις κανέναν ύψη μου και εις άλλα πτωχά. Και να κρατήσεις η αγιοσύνη σου, εάν οι γονείς μου είναι αποθαμένοι, εν μέρος του ποσού αυτού, δια τα 40 λίτουργα. Πολλά έλεγε η επιστολή αυτή και εν σπουδαίων παρέλειπε. Δεν ανέφερε το ποσό των χρημάτων, διόσα ήταν η συναλλαγματική. Ο Παπαδημήτρης, παρατηρήσας το πράγμα, εξέφερε την εικασία ότι ο γράψας την επιστολή λησμονήσας, νομίζον ότι είχε ορίσει το ποσό των χρημάτων παραπάνω, ενόμισε περιττό να το επαναλάβει παρακατιών, διό και έλεγε του ποσού αυτού. Εν τούτης, άφατος ήτο η χαρά της αχτίτσας, λαβούσης μετά τόσα έτη ειδήσεις περί του γιού της. Ως υποτέφραν κοιμόμενος από τόσων ετών, ο σπινθύρ της μητρικής στοργής ανέθωρεν εκ των σπλάχνων εις το πρόσωπόν της και η γεροντική, ρυκνή και ερτιδωμένη όψης της ηγλαίσθη με ακτίνα νεότητος και καλονής. Τα δύο παιδεία, αν και δεν εννοούν περί τινός επρόκειτο, ειδώντα την χαράν της μάμης των, ήρχισαν να χοροπηδώσουν. Ο κυρ Μαργαρίτης δεν είναι το ιδίος προεξοφλητής ή το κιστής ή έμπορος ή το όλα αυτά ομού. Ένα φόρο εκπιτιδεύματος επλήρωνε, αλλά έκαμε 3 τέχνας. Η γραία αχτίτσα, εις φοβεράν διατελούσαν ένδια, έλαβε το παρά του ιού της αποσταλέν γραμμάτιον, εφού εφαίνον το γράμματα κόκκινα και μαύρα, άλλα έντυπα και άλλα χειρόγραφα, εξών δεν εννοεί τίποτε ούτε ο ιερός εφημέριος ούτε αυτή, και μετέβη στο μαγαζί του κυρ Μαργαρίτη. Ο κυρ Μαργαρίτης ερόφησεν δραγμίδα ταμβάκου, ετείναξεν τη βράκα του, εφής έπτεν πάντοτε μέρος ταμβάκου, κατεβίβασε μέχρι των οφρίων την σκούφια του, έβαλεν τα γυαλιά του και ήρχισε να εξετάζει διαμακρών το γραμμάτιον. Έρχεται από την Αμερικά. Σε θυμήθηκε βλέπω ο γιος σου. Μπράβο, χαίρομαι. Έχει τον αριθμόν 10. Αλλά δεν ξέρω με τι είδους μονέδα να είναι. 10 σελήνια, 10 ρούπιες, 10 κολονάτα ή 10... Διεκόπη. Άλλο λίγο θα έλεγε 10 λίρες. Να φωνάξω με το δάσκαλο. Ίσως εκείνος ξεύρει να το διαβάσει. Τι γλώσσα να είναι τάχα. Ο Ελληνοδιδάσκαλος, ώστε σε κάθιτο βλέπον τους παίζοντας το κιάμο εις παράπλευρων καφενείων, παρακληθείς μετέβη στο μαγαζί του κυρ Μαργαρίτη. Εισήλθεν ορθός, δίσκαμφος, έλαβε το γραμμάτιον, παρεκάλεσε τον κυρ Μαργαρίτη να τον δανείσει τα γυαλιά του και ήρχισε να συλλαβίζει τους λατινικούς χαρακτήρας. Πρέπει να είναι αγγλικά, εκτός αν είναι γερμανικά. Από πού προέρχεται αυτό το δελτάριον? Απ' την Αμέρικα, κύριε δάσκαλε. Από την Αμερική? Τότε θα είναι αγγλικών. Και ταύτα λέγω, προσεπάθη να συλλαβήσει τας λέξεις 10 pound sterling, ας έφερε χειρογράφους η επιταγή. Sterling. Sterling θα σημαίνει τάλιρον, πιστεύω. Οι λέξεις φαίνεται να είναι της αυτής ετυμολογίας. Απεφάνθη δογματικός και επέστρεψε το γραμμάτιον εις χείρας του κυρ Μαργαρίτη. Αυτό θα είναι. Και επειδή υπάρχει επί της Κεβαλίδος ο αριθμός 10, θα είναι χωρίς άλλο γραμμάτιον δια 10 τάλιρα. Το κάτω-κάτω οφείλω να σας είπω ότι δεν γνωρίζω από χρηματιστικά. Εις άλλα εμείς ασχολούμεθα οι άνθρωποι των γραμμάτων. Και τούτο λοιπόν, επειδή αισθάνθη ψύχος στο κατάψυχρον και πλακόστρωτο μαγαζίον του κυρ Μαργαρίτη, επέστρεψεν στο καφενείον ή να θερμανθεί. Ο κυρ Μαργαρίτης είχε αρχίσει να τρίβει τα σχήρας και κάτι εφαίνεται σκεπτόμενος.
Τώρα τι τα θέλεις? είπε στραφής προς τη Γραία. Η καιρή είναι δύσκολη. Μεγάλα και σάτια. Να το πάρω, να σου το εξαργυρώσω. Ξέρω πως είναι σίγουρος ο παράς μου. Ξέρω πως δεν είναι και ψεύτικο. Από εκεί κάτω, από τον χαμένο κόσμο, περιμένεις αλήθεια? Όλες οι ψευτιές, οι καλπαζουνιές από εκεί μας έρχονται. Γυρίζουν τόσα χρόνια οι σουρτούκιδες, με συγχωρείς, δεν λέω για το γιο σου, εκεί που ψένει ο ήλιος στο ψωμί και δεν νοιάζονται να στείλουν έναν παρά, έναν σωστόν παρά. Μονάχα στέλνουν παλιόχαρτα. Έφερε 2 βόλτες περί το τεράστιο λογιστήριό του και επανέλαβε. Και δεν είναι μικρό πράγμα αυτό, να σε χαρώ. Είναι 10 τάλαρα. Να είχα 10 τάλαρα εγώ, παντρευόμουνα. Μα τι να σου πω. Σε λυπούμε που είσαι καλή γυναίκα και έχεις και εκείνα τα ορφανά. Να κρατήσω εγώ 1,5 τάλαρο για τους κινδύνους που τρέχω και για τα 8,5 πια. Και για να είμαστε σίγουροι, μη γυρεύεις κολονάτα. Να σου δώσω 5 φράγκα για να είμαστε μέσα. 8,5 πεντόφραγκα λοιπόν. Α, ξέχασα. Τουναντίον δεν είχε ξεχάσει. Απ' αρχής της συνεντεύξεως αυτό εσκέπτετο. Ο συγχωρεμένος ο Μιχαλιός κάτι έκανε να μου δίνει. Δεν θυμούμαι τώρα. Και επέστρεψε στο λογιστήριό του. Μα και εκείνος ο Ντεμπελντέρης ο γαμπρός σου μου έφαγε 2 τάλαρα θαρώ. Και οπλίστη με το πελώριον κατάστιχόν του. Είναι δίκιο να τα κρατήσω. Εσένα όσα σου δώσω θα σου φανούν χάρισμα. Ήνιξε το κατάστιχον. Εκατάπυκνοι και μαυροβολούσε σελίδες του καταστίχου τούτου, ομοίαζον με πίωνα αγρούς, με γη αγαθήν. Ό,τι έσπηρε τις εν αυτό, εκαρποφόρη πολλαπλασίως. Ήτο, ως ανέκοπτε τις τα φύλλα του ενδρυλίου, εκάστοτε ότι εγίνε το εξώφυλλο της κονδυλίου τεινός, άλλη ρίζα έμεινεν υπό τη γην, μέλουσα και πάλιν να αναβλαστήσει. Ο κ. Μαργαρίτης έβρε παρευθείς τους 2 λογαριασμούς. 9 και 15 μου χρωστούσε ο Μακαρίτης ο άντρας σου. Και 2 τάλαρα δανεικά και αγύριστα του γαμπρού σου γίνονται... Και λαβών κάλαμον ήρχισε να εκτελεί την πρόσθεση πρώτον και την αναγωγή των ταλήρων εις δραχμάς ή την αφαίρεση από του ποσού των 10 γαλλικών ταλήρων. Κάνει να σου δίνω... Ήρχισε να λέγει ο κ. Μαργαρίτης. Τη στιγμή εκείνη εισήλθε νέο πρόσωπον. Ή το έμπορος Συριανός, παρεπιδημών διποθέσεις στη μικρά νήσον. Άμα εισελθόν, διευθύνθη με τα μεγίστης ελευθερίας και θάρρους εις το λογιστήριον, όπου ίστατο ο κ. Μαργαρίτης. Τι έχουμε, κύριε Μαργαρίτη? Τι είναι αυτό? Είπε, ειδών πρόχειρον επί του λογιστηρίου το γραμμάτιον της πτωχής χήρας. Και λαβών τούτο εις χήρας. Συναλλαγματική δια 10 αγγλικάς λίρας από την Αμερική. Πού ευρέθη εδώ? Κάμνεις και τέτοιες δουλειές, κύριε Μαργαρίτη? Για 10 λίρες. Επανέλαβε αυθορμήτως η θεία Χτίτσα, ακούσασα ευκρινώς τη λέξη. Ναι, δια 10 αγγλικάς λίρας. Μήπως είναι δικό σου? Μάλιστα. Η θεία Χτίτσα εν καταφάση έλεγε πάντοτε ναι, αλλά νυν υπόρηκε αυτή πως είπε μάλιστα και πού έβρε τη λέξη ταύτην. Για 10 Ναπολεόνια θα είναι ίσως, είπε δάκνοντα χείλη ο κ. Μαργαρίτης. Σου λέγω δια 10 αγγλικάς λίρας. Επανέλαβε και άφησε ο Συριανός έμπορος. Παίρνεις από λόγια? Και έριψε δεύτερο μακρόν βλέμμα επί του γραμματείου. Είναι σίγουρος παράς. Αρζάν κοντά σου λέγω. Θα το εξοφλήσεις ή το εξοφλώ αμέσως? Και έκαμε κίνημα να εξαγάγει το χρηματοφυλάκιόν του. Μπορεί να το πάρει κανείς για 9 λίρες. Γαλλικές, είπε διστάζον ο κ. Μαργαρίτης. Γαλλικές? Το παίρνω εγώ δια 9 αγγλικές. Και στρέψας όπισθεν το φύλλον του χάρτου, είδε την υπογραφή νυν είχε βάλει ο αγαθός ιερεύς, παρέβαλε αυτήν με το όνομα το φερόμενο εντοκειμένο και την έβρε σύμφωνο. Και ανοίξας το χρηματοφυλάκιο, εμέτρησεν εις τη χείρα της θιαχτίτσας και προ τον εκθάμβων οφθαλμών αυτής 9 στυρπνοτάτας αγγλικάς λίρας. Και ιδού, διότι η πτωχή Γραία
εφόρη την ημέρα των Χριστουγέννων καινουργή άδολη μανδύλαν, τα δε δύο ορφανά είχον καθαρά υποκαμισάκια δια τα ισχνά μέλιτον και θερμήν υπόδεσιν δια τους παγωμένους πόδαστον.